είναι η Μπρους Πετρούλα Λι. Και όποιος την στεναχωρήσει θα έχει άσχημα ξεμπερδέματα μαζί της. Ποιος διαγωνισμός και ποια Σταρ Ελλάς μπορεί να μην κέρδισε τον διαγωνισμό ομορφιάς? Η Πετρούλα κατάφερε να τραβήξει πάνω όλες τις κάμερες με αυτή της την στάση. Βγήκε αυτή, στεναχώριασε θυμό. Μην με τραβάτε τώρα τραβάτε ρε! Αλλά είδα εκείνη τη στιγμή τις κάμερες, θόλωσα και τα έκανα λίγο... Ναι, θα τρομάξεις. Γιατί το λέτε? Βέβαια, όπως θα δείτε σε λίγο, εμείς χαρήκαμε με την στεναχώρια της Πετρούλας. Γιατί? Εγώ είμαι στεναχωρεμένη και που θέλω να ξεσπάσω κάπου, σε μένα, μέσα μου. Η κοπέλα είναι για μεγάλα πράγματα, μας το είπε άλλωστε και η ίδια. Το θέμα της ομορφιάς είναι τελείως υποκειμενικό. Δηλαδή, εσύ μπορεί να με βλέπεις κούκλα, ο φίλος μπορεί να με βλέπει κακάσχημη. Νικό, τι λες? Τώρα σκέφτεται να μείνει μόνιμα στην Αθήνα και να ασχοληθεί επαγγελματικά με το modeling. Διαφορετικά, η σχολή Σαολίν την περιμένει. Μην με τραβάτε τώρα τραβάτε ρε! Την επόμενη φορά πάντως μην στεναχωρηθείτε μόνοι, να μας προτιμήσετε. Εγώ είμαι στεναχωρεμένη και που θέλω να ξεσπάσω κάπου, σε μένα, μέσα μου. Η Σταρ Ελλάς